συνέχεια σαρίκους από την περιοχή της Πάτρας. Το μόνο σαρίκους από όλα τα γνωστά που διαφέρει κινησιολογικά, ρυθμικά, ενώ έχει τελείως διαφορετικό σκοπό. Μιλάμε για μια αγωγή 4/4, ενώ τα υπόλοιπα όλα είναι πεντάσιμα. Προκειμένου θα δείτε τα παιδιά του χορευτικού μας να εκτελούν το χορό με βάση την πρώτη γενιά προσφύγων του χωριού Νέα Παύλα Σερών, που κυρίαρχο όργανο ήταν ο ζουρνάς και όχι η λύρα. Στους δεξιόστροφους βηματισμούς θα δείτε μια κυκλική κίνηση των χεριών και όχι παλινδρομική, ενώ στους επιτόπιους τα σηκωμένα χέρια των χορευτών πάντοτε τρομάζουν. Και ουτσαγιάκ. Σε ελεύθερη μετάφραση 3 πατήματα. Ουτσαγιάκ και όχι ούτσεϊ. Με το ύφος που χορεύουν συγκεκριμένα γαρασαρέτικα χωριά του νομού Καβάλας, χωρίς ανάταση των χεριών στους δεξιούς βηματισμούς. Παρεμφερείς χωρί θα μπορούσαν να είναι κι άλλοι, όπως παραδείγματος χάρη το ουτσαούν ή το σιπουρτού, με μικρές